Καλώς ορίσατε και πάλι στους Escapeάδες ή αλλιώς Escapades, το κανάλι που ασχολείται με τα escape rooms της Αθήνας και όχι μόνο. Στο σημερινό επεισόδιο θα πάρουμε μία δόση από επιστημονική φαντασία αλλά και από art deco αισθητική. Πάμε να γνωρίσουμε μία από τις μεγαλύτερες εταιρείες escape rooms στην Αθήνα, το μοναδικό Escapeolis. Το Escapeolis διαθέτει 9 δωμάτια, το καθένα με το δικό του κόνσεπτ και αισθητική, αλλά με ένα κοινό χαρακτηριστικό: τα φανταστικά, ρεαλιστικά σκηνικά τους. Deactivation of satellite communication with planet Earth. Ας γνωρίσουμε λοιπόν τα δωμάτια τους. Στο Dark Mirror βρισκόμαστε κλεισμένοι σε ένα φουτουριστικό χώρο πειραμάτων με ολική διαγραφή της μνήμης μας. Στον Gustav Eiffel μεταφερόμαστε στο Παρίσι και γινόμαστε αυτόπτες μάρτυρας μιας δολοφονίας, ενώ πρέπει να αποδείξουμε την αθωότητά μας. Στο Elevator, το ασανσέρ που πήραμε για τον 70ο όροφο ενός ουρανοξύστη στη Νέα Υόρκη, καταλαμβάνεται από το πνεύμα του αρχαίου θεού Σερθ. Το αν θα βρεθούμε στον 70ο όροφο που αρχικά σχεδιάζαμε είναι πλέον αμφίβολο. Στο The Butcher θα ανακαλύψουμε τι συνέβη στο Τέξας στις δεκαετίες του 80 και θα κάνουμε τα πάντα για να μην συμβεί το ίδιο και σε εμάς σήμερα. Στο The Creepy Store and Lost Souls παραμένουμε στη δεκαετία του 80 και στην Αμερική, αυτή τη φορά στο New Jersey, όπου θα πάρουμε αρκετές δόσεις από ατμόσφαιρα Halloween στο μικρό, στοιχειωμένο μαγαζάκι των Devils. Στο Άβυσσος είμαστε μέλη μιας ερευνητικής αποστολής που καλούμαστε να μάθουμε τι έχει συμβεί στον υποθαλάσσιο σταθμό Βυθός, αλλά και να βοηθήσουμε τους ερευνητές που έχουν εγκλωβιστεί εκεί. Το διαγαλαξιακό σκάφος Cosmos 05 μας μεταφέρει στο νέο πλανήτη που θέλει να απικήσει η ανθρωπότητα το έτος 2338. Όμως η αποστολή μας κινδυνεύει όταν αντιλαμβανόμαστε ότι λαμβάνει χώρα μία από τις μεγαλύτερες συνωμοσίες στην ιστορία της ανθρωπότητας. Στο Roswell θα βρεθούμε στο νεκροτομείο του νοσοκομείου της πόλης και θα προσπαθήσουμε να ρίξουμε φως στην εξαφάνιση της νοσηλεύτριας Mary που έγινε μάρτυρας κάποιων εξωγήινων πειραμάτων. Στο Tyranny πρέπει να διασώσουμε ένα διάσημο συγγραφέα από την εφιαλτική νοσηλεύτρια που τον κρατά όμηρο σε ένα απομονωμένο σπίτι στο βουνό Bighorn. Τα δωμάτια του Escapeolis είναι βασισμένα σε ταινίες του Hollywood, σειρές και γνωστά best sellers και αποτελούν ένα μοναδικό σκηνικό που δεν αφήνει ασυγκίνητο κανέναν escaper. Αξίζει να πούμε σε αυτό το σημείο ότι το Cosmos 05 είναι ένα από τα πιο τεχνολογικά δωμάτια στην Ευρώπη, κάνοντας χρήση ρομποτικής αλλά και μηχανών γραφικών δανεισμένες από video games σε συνδυασμό με μοναδικό ήχο. Το διαγαλαξιακό ταξίδι του Cosmos 05 βρίσκεται σε εξέλιξη εδώ και 25 χρόνια. Η ανθρωπότητα πίζει για μια καινούρια αρχή. Είναι η ώρα να ξυπνήσετε. Το Elevator, το πιο πρόσφατο δωμάτιο της εταιρείας, αποτελεί αυτή τη στιγμή το μικρότερο escape room στην Αθήνα, αφού αποτελείται μόνο από το χώρο ενός ασανσέρ. Στην περίπτωση του Elevator όμως, το μέγεθος δεν μετράει, αφού σε επίπεδο gameplay, εφέ αλλά και συνολικής εμπειρίας συναγωνίζεται επάξια τα μεγαλύτερα escape room της πόλης. Ήρθε η ώρα όμως τώρα να γνωρίσουμε τους εμπνευστές όλου αυτού του σύμπαντος, τον Γιάννη και τον Γιώργο. Για πάμε! Γεια σου Γιάννη, γεια σου Γιώργο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μου υποδεχτήκατε εδώ στο υπέροχο Cosmos. Έχουμε και τη Λίζα μαζί μας, δεν φαίνεται, θα τη δείξουμε λίγο αργότερα. Εδώ στα πόδια μας. Πώς γεννήθηκε η ιδέα για το Escapeolis? Καταρχάς ξεκινήσαμε σαν παίκτες, παίξαμε κάποια παιχνίδια και μετά όλο αυτό μας συντριγκάρισε. Γενικά θέλησαμε να γίνουμε κι εμείς κοινωνοί σε όλο αυτό και εγώ και ο Γιώργος ασχολούμαστε με δουλειές οι οποίες είναι λίγο πιο στήρες έτσι δημιουργικά, οπότε αυτό μας δημιούργησε την ανάγκη να είμαστε κι εμείς δημιουργικοί, ό,τι είχαμε μέσα μας να το βγάλουμε. Εγώ θα πω ότι απλά βρήκαμε την ευκαιρία, την αρπάξαμε νομίζω. Παίζοντας το πρώτο παιχνίδι, είναι αυτό που λες ότι σου δημιουργείται μια φλόγα η οποία δεν έσβησε ποτέ, θα έλεγα. Και δημιουργικά, αυτό που λέει και ο Γιάννης, σίγουρα βρήκαμε μια διέξοδο να εκφράσουμε πράγματα που θέλαμε πάντα. Πόσο καιρό σας παίρνει να κατασκευάσετε ένα δωμάτιο, δεδομένου ότι δίνετε πάρα πολύ σημασία στα σκηνικά και στο αισθητικό κομμάτι? Δηλαδή, νομίζω ότι όλοι μπορούν να το δουν αυτό και εδώ και στα υπόλοιπα δωμάτια σας. Όποιος το έχει παίξει, το ξέρει αυτό. Αναλόγως στο δωμάτιο, θα έλεγα εγώ. Και αναλόγως στο κόνσεπτ. Υπάρχουν κόνσεπτ δωματίου που τελειώσανε μέσα σε 3 με 4 μήνες από το κόνσεπτ μέχρι και την υλοποίησή του. Και υπάρχουν και κόνσεπτ όπως είμαστε αυτό που βρισκόμαστε σήμερα, το οποίο μας πήρε περίπου στα 2 χρόνια για να υλοποιηθεί. Η σκηνογραφία ίσως είναι ένα κομμάτι το οποίο δεν μας προβληματίζει στο χρόνο. Είναι κάτι το οποίο ολοκληρώνεται σχετικά γρήγορα, ενώ σε 2-3 μήνες μπορεί να το έχει τελειώσει αυτό. Το κομμάτι όμως του ηλεκτρονικού στισίματος και να λειτουργούν όλα μπορεί να πάρει αρκετούς μήνες, γιατί ουσιαστικά κάνουμε ένα research and development. Και αυτό έχει και τα error, έχει και τα failures, ας πούμε, πάνω σε αυτό.
Οπότε πρέπει να ξανακάτσεις να τα ξαναγράψεις στην αρχή, το πώς μπορείς να αποφύγεις κάποια πράγματα. Οπότε από τα καινούργια project που φτιάχνουμε γενικότερα, θα έλεγα ένα μέσο όρο είναι από 4 έως 6 μήνες για την υλοποίηση ενός δωματίου. Η μόδα λοιπόν στην Αθήνα θέλει όλο και μεγαλύτερα δωμάτια να δημιουργούνται, μεγαλύτερους χώρους, περισσότερα τετραγωνικά. Το Escapolis όμως επιμένει να φτιάχνει μικρούς χώρους μεν, αλλά πραγματικά διαμαντάκια, θα έλεγε κανείς. Θα συνεχίσετε να κινήσετε σε αυτή τη φιλοσοφία? Εγώ θεωρώ ότι είναι καθαρά τυχαίο το γεγονός. Δεν έχουμε κάποιους περιορισμούς σε σχέση με το τι θέλουμε να κάνουμε και σε τι χώρους θέλουμε να το κάνουμε. Απλά έτυχε να έχουμε αυτούς τους χώρους. Θέλαμε να είμαστε όσο το δυνατόν πιο πιστικοί στο high definition του πράγματος. Οπότε εκμεταλλευτήκαμε το μικρό το χώρο. Τώρα από εκεί πέρα, αν θα βρεθεί κάποιος χώρος ο οποίος θα είναι μεγαλύτερος, θα τον εκμεταλλευτούμε αντίστοιχα. Εδώ για παράδειγμα στο Escapolis στον Γκάζι είχαμε ένα συγκεκριμένο χώρο, ο οποίος θέλαμε να βγάλουμε 4 θέματα. Αυτά τα θέματα έπρεπε να είναι τέτοια ώστε να δικαιολογούν την ύπαρξη των μικρότερων δωματίων. Όπως με το Tyrant για παράδειγμα Tyranny, το οποίο είναι ένα υπνοδωμάτιο. Και για μας ένα υπνοδωμάτιο σημαίνει ότι πρέπει να είναι σε μερικά τετραγωνικά. Μέσα σε αυτό το χώρο που βρισκόμαστε είναι τόσο η πυκνότητα των γρίφων που έχεις, που οι περισσότεροι παίκτες παίζοντας στον κόσμο δεν θεωρούν ότι έχουν παίξει σε ένα μικρό δωμάτιο, αλλά ουσιαστικά έχουν παίξει σε ένα δωμάτιο με πάρα πολύ μεγάλη ποικιλία γρίφων που έχουν να λύσουν. Οπότε ουσιαστικά αυτό σε σχέση με το μέγεθος θεωρώ και ισορροπεί. Τα δωμάτια σας ανήκουν, θα έλεγα, στην κατηγορία των γριφοδωματίων. Αυτό είναι μια συνειδητή επιλογή? Είναι δηλαδή τα γριφοδωμάτια ο τύπος των δωματίων που σας αρέσει να παίζετε κι εσείς σαν παίχτες? Ξεκάθαρα για μένα, δεν ξέρω για τον Γιώργο. Προτιμώ τα δωμάτια τα οποία έχουν να μου προσφέρουν κάτι σε σχέση με τον τρόπο με τον οποίο θα πρέπει να σκεφτώ κάτι και όχι να έχω μια διάδραση με έναν ηθοποιό, χωρίς να σημαίνει ότι δεν μου αρέσουν. Έχω περάσει πάρα πολύ ωραία και σε δωμάτια με ηθοποιό. Προτιμώ την ευρηματικότητα γενικά σε σχέση με το γρίφο, χωρίς να σημαίνει ότι είμαι αφοριστικός. Όταν ασχολούμαστε περισσότερο με τους γρίφους σε δωμάτια, έχουμε μεγαλύτερο χρόνο να πούμε μια ιστορία στον κόσμο που θα παίξει. Από εκεί και πέρα, ο αν σκοπός του δωματίου ή του θέματος που επιλέγουμε δικαιολογεί την ύπαρξη ηθοποιών ή διαδραστικότητας πιο έντονης, όπως είναι το Dark Mirror. Το Dark Mirror είναι ένα δωμάτιο, για παράδειγμα, το οποίο εντάξαμε τον ηθοποιό μέσα, σε εισαγωγικά, σε έναν ρόλο ο οποίος είναι πιο πολύ να προσδιορίζει το τι πρέπει να κάνει ή να δίνει οδηγήσεις το τι πρέπει να κάνει ο παίχτης, παρά στο να αγχώσουμε τον παίκτη, στο να λύσει κάτι γρηγορότερα, για παράδειγμα. The Butcher είναι το πρώτο δωμάτιο τρόμου για την εταιρεία, για το Escapolis. Πείτε μας μερικά πράγματα γι' αυτό. Στο Butcher θεωρούμε ότι δώσαμε ό,τι πιο splatter θα μπορούσε να υπάρχει, ας πούμε, αυτή τη στιγμή το κόκκινο. Είναι κάτι το οποίο κυριαρχεί μέσα στο Butcher και θα το καταλάβει ο κόσμος όταν θα. Πολύ δικαδόρικο αυτό που λες. Ναι, γιατί θεωρώ ότι το impact που πρέπει να έχει σε αυτό το δωμάτιο πρέπει να είναι σχεδόν άμεσο. Και όπως είπες και εσύ, το Escapolis έχει συνηθίσει να λειτουργεί σε μικρότερους χώρους. Οπότε και αυτός είναι ένας ρεαλιστικός χώρος. Η ιστορία ουσιαστικά βασίζεται σε έναν serial killer, ο οποίος έζησε μια πολύ περίεργη ιστορία όταν ήταν μικρότερος. Δεν θα την πω γιατί ακούγεται λίγο, θα είναι censored νομίζω. Ουσιαστικά έπρεπε το περιβάλλον που θα βρίσκεται μετά, η ιστορία που θα αναπτυχθεί, να είναι στο σήμερα και να συνδέεται με το παρελθόν αυτού του παιδιού που λεγόταν Tom τότε και σήμερα είναι ο serial killer με το όνομα The Butcher. Οπότε ουσιαστικά θα έχετε cinematics μέσα στο χώρο αυτό, καταπληκτικό ήχο που συνοδεύει όλα τα Escapolis πλέον και η ιστορία νομίζω ότι είναι μια ολόκληρη ιστορία, δηλαδή ουσιαστικά εσείς που είσαστε άνθρωποι οι οποίοι έχετε απαχθεί από αυτό το The Butcher, είστε τα τελευταία του θύματα, θα προσπαθήσετε να δραπετεύσετε μέσα από αυτό το κρυσφύγετο, ας πούμε, το χώρο που τους κρατάει πριν έρθει το τέλος τους. Να πω και κάτι άλλο και σκηνογραφικά και από άποψη πρόψη νομίζω ότι δεν ξεφεύγει σε καθόλου σε σχέση με τη γνωστή μας συνταγή, σκηνογραφικά δηλαδή, και θα πω ότι δεν έχουμε να κρύψουμε τίποτε στο σκοτάδι. Ναι. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ακόμη και με έναν προβολέα να μπεις μέσα θα καταλάβεις. Πολλές φορές, συγγνώμη που σε διακόπτω, αλλά πολλές φορές ο προβολέας σε σχέση με τον ατμοσφαιρικό φωτισμό που μπορεί να έχει ο χώρος εκεί είναι πιο raw και πιο splatter, είναι πάρα πολύ ρεαλιστικό το σκηνικό αυτό
Έτσι ώστε αυτό που λέει ο Γιάννης, το σκοτάδι ουσιαστικά πιο πολύ κάνει κακό παρά καλό. Σε εισαγωγικά λέω για τη δουλειά που έχουμε ρίξει. 9 δωμάτια λοιπόν στο Escapolis, ζωή να έχουν, πολλά. Προς το παρόν. Προς το παρόν. Και υπάρχει και μέλλον. Ποιο είναι το δικό σας αγαπημένο? Εγώ θα σου πω το Κόσμος φυσικά, γιατί δώσαμε πάρα πολύ πόνο και πολύ αίμα για αυτό το δωμάτιο, αλλά και γιατί μου άρεσε πάρα πολύ σαν παιχνίδι. Και θα πω μετά από το γαλάτσι, από τα αγαπημένα μου είναι το Gustav. Το Gustav Eiffel. Το Gustav Eiffel, ναι. Η Άβυσσος είναι κάτι το οποίο όταν την πρωτοφτιάχναμε ήταν το δωμάτιο το οποίο θεωρούσα το πιο ατμοσφαιρικό δωμάτιο της Αθήνας. Και θα έλεγα ένα από τα πιο αγαπημένα μου, εκτός από το Κόσμος, εντάξει, που το είπε ο Γιάννης, δεν το συζητάμε καν, είναι το Creepy Store στο Γαλάτσι. Ήταν η επόμενη και ίσως, αναφορά μου ναι, εκεί. Για το θα έλεγα Store. το The Creepy Store έγινε κάτι μαγικό σε αυτό το δωμάτιο, γιατί... Πραγματικά έγινε κάτι μαγικό. Ναι. Είναι λες και είσαι στην Disneyland στο Παρίσι, δεν ξέρω αν Θα έχεις το πάει. έλεγα. Ενδεχομένως αγγίζει την παιδικότητα που έχει ο καθένας Ακριβώς. μέσα του. Και γι' αυτό ίσως είναι, μπορεί να το ξεχωρίζει κάποιος από το Είναι, σκηνογραφικό κομμάτι. είναι Halloween τελείως, είναι στην καρδιά του Halloween. Συμφωνείς, Λίζα? Πώς βλέπετε γενικά το χώρο των escape room στην Αθήνα και την εξέλιξή τους? Όταν πρωτοξεκινούσαμε, θεωρούσαν κάποιοι ότι τα escape room είναι κάτι, μια μόδα, κάτι που θα φύγει, κάτι που θα είναι για 2-3 χρόνια max. Εμείς αυτό που βλέπουμε σαν Escapolis από τη δική μας πλευρά, και τώρα ειδικά που δημιουργείται και αυτός ο σύλλογος στον escape room, το οποίο θα βοηθήσει αρκετά να εδραιωθεί όλο αυτό το πράγμα πιο σοβαρά και σωστά, είναι ότι βλέπουμε την αντιμετώπιση που έχουμε από μεγάλους οργανισμούς, εταιρείες, επιχειρηματικά, το πώς βλέπουν αυτό το είδος της ψυχαγωγίας και πώς το εντάσσουν μέσα στις δραστηριότητές τους για την εξέλιξη των δικών των επιχειρήσεων γενικότερα. Αυτό για μένα σημαίνει ότι σίγουρα ήρθε για να μείνει. Για να μείνουν και να εξελιχθούν. Να μην μείνουν σε αυτό που ήδη γνωρίζουμε. Υπάρχουν διάφορες μορφές και διάφορες κατευθύνσεις που μπορεί να πάρουν και να μας δείξουν τη δυναμική τους. Τι να περιμένουμε από το Escapolis στο μέλλον? Έχουμε 2 δωμάτια που θα φτιαχτούν μέχρι το Μάιο. Τέλη Μαΐου θα ανακοινωθούν και θα Ποια είναι φτιαχτούν. αυτά? Το ένα είναι το The Butcher. Όχι. Όχι. Όχι, Άλλα όχι. 2 εκτός του The Butcher. Εκτός του The Butcher, το οποίο βρίσκονται εκτός Αθηνών. Οπότε όποιος θέλει να κάνει καλοκαιρινές διακοπές προς τη Ρόδο, θα μπορεί να παίξει 2 φανταστικά δωμάτια που αυτή τη στιγμή φτιάχνονται. Θα είναι κάτι από εδώ σαν franchise, από δωμάτιο που υπάρχει ήδη στην Αθήνα ή κάτι καινούριο? Κάτι ολοκαίνουργιο και κάτι το οποίο δεν έχει ξαναγίνει σίγουρα στο Escapolis. Δηλαδή δεν είναι δωμάτια τα οποία ανοίγουν με τη λογική τη σεζόν. Είναι δωμάτια τα οποία θα δημιουργήσουν μια καινούργια εποχή. Υπάρχουν και άλλα πράγματα που μπορεί να εξελιχθούν στο Escapolis, αρκεί να τα βάλουμε όλα σε μια τάξη, γιατί είναι αρκετά πέφτουν. Για να Γενικά υπάρχουν προοπτικές για κάτι επιπλέον. Ναι. Αρκετά μεγάλο. Αυτό. Ανυπομονούμε για όλα τα επόμενα βήματα του Escapolis. Έχετε φανατικό κοινό, το ξέρετε. Χαιρόμαστε γι' αυτό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία, για τη Εμείς, συνέντευξη. να σε καλά, ευχαριστούμε πολύ. Και εύχομαι τα καλύτερα. Να σε καλά. Ελίζα, και σε σένα, Ένα ακόμα επεισόδιο των Escape Hour έφτασε στο τέλος του. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον Γιάννη και τον Γιώργο από το Escapolis για τη συνέντευξη και τη φιλοξενία. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο με ένα ακόμα Escape Room Review. Μέχρι τότε, καλές αποδράσεις σε όλους.